Είναι σαν ένα κοριτσάκι, αγαθό με την καλή έννοια, που βαδίζει μέσα στο δάσος των σταφυλιών και έχει αυτή τη λεπτότητα, τη χάρη, τη γευστική φυσικά μιλάμε, να αναδειχνύει κάποια αρώματα θεϊκά, του κίτρου, του ροδάκινου, του γιασεμνιού. Είναι μια σχέση έτσι σταχτοπούτας και πολλές φορές που λέω εγώ μιας ευαίσθητης πεταλούδας αυτή η ποικιλία, γιατί είναι τόσο ευαίσθητη αλλά και τόσο ωραία, μοναδική. Αυτή είναι η μαλαγουζιά μας. Είναι μια πολύ δύσκολη ποικιλία στην καλλιέργειά της, πολύ ευαίσθητη στις ασθένειες. Με τα χρόνια εγκαταλείφθηκε αυτή η ποικιλία και είναι μία από τις 300 ποικιλίες που υπήρχαν στην Ελλάδα που εξαφανίστηκαν. Το 1981 ήταν μια περιοχή που καλλιεργόταν κυρίως σιτηρά, τα οποία είχαν αντικαταστήσει όμως κάποια αμπέλια που υπήρχαν στην περιοχή. Αλλά λόγω φιλοξήρας και Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου εγκαταλείφθηκε η αμπέλοκαλλιέργεια. Τα αμπέλια διασώθηκαν υπό τύπου κλιματαριές μπροστά στα σπίτια. Τα είχαν για σκιά, αλλά να παράγουν και λίγο σταφύλι και να φάνε και να κάνουν λίγο κρασί και λίγο τσίπορο. Ο πατέρας μου είχε 12 στρέμματα ιδιόκτητη γη. Αγόρασα γειτονικά χωράφια, φτάσαμε 36 στρέμματα και έγινε η πρώτη φύτευση το 1981 με την ποικιλία μαλαγουζιά και ένα μικρό μέρος ασύρτικο. Ο πατέρας μου όταν ξεκίνησε να βάζω τα αμπέλια ήταν αντίθετος. Γιατί είχαμε σπουδάσει με σκοπό, όπως λέγαν τότε, να φύγουμε από τα χωράφια. Η πολλή δουλειά τους είχε κουράσει και δεν ήθελε τα παιδιά τους να ασχοληθούν με τη γεωργία. Χωρίς να φανταστούν ότι η γεωργία θα εξελισσόταν, θα ήθελε μεν χειρονακτική δουλειά, αλλά όχι τόσο βαριά και απάνθρωπη που γινόταν τα χρόνια των πατεράδων μας. Πέρα από τις σπουδές γεωπονίας που έκανα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, έκανα μεταπτυχιακές σπουδές στο Μπορντό, στη Γαλλία. Εκεί είχα την τύχη ο Εμίλ Πεϊνό, ένας μεγάλος καθηγητής, ο γκουρού του κρασιού, να με πλησιάσει και να με προτείνει αν θα ήθελα να δουλέψω στο Πορτοκαράς. Και φυσικά προτίμησα να ακολουθήσω αυτόν γιατί ήταν νούμερο 1 στον κόσμο. Και όταν τελείωσα τις σπουδές το 1976, ήρθα κατευθείαν στη θέση του εινολόγου στο μεγαλύτερο αμπελώνα τότε της Ευρώπης, 4.500 στρέμματα, του Πορτοκαράς. 26 ετών. Τώρα όσον το σκέπτομαι με το σημερινό μυαλό, λέω ότι είχα τόλμη. Και είχα και την τύχη να δω την ποικιλία τη μαλαγουζιά και να την αναβιώσω. Από τα σταφύλια που δοκίμασα γευστικά, διαπίστωσα το ποιοτικό δυναμικό που είχε η φλούδα της μαλαγουζιάς. Και σαφώς εινοποίησα κατευθείαν τα μικρά 5-6 κιλά σταφύλια που παίρναμε, είδα ότι ήταν εξαιρετικό, άρα δόθηκε το έναυσμα να την πολλαπλασιάσουμε και να τη διαδώσουμε. Θα έλεγα ότι κάθε μέρα μπαίνω μες στο αμπέλι και το περπατάω. Συζώ με το αμπέλι. Από το κλάδεμα που ξεκινάει, τα βλαστάρια που βγαίνουν, τα φύλλα που μεγαλώνουν, αργότερα τα σταφύλια. Θα δούμε πόσο γλυκά είναι τα σταφύλια.
Όλα τα στάδια αυτά τα παρακολουθώ προσωπικά κάθε μέρα. Έχει μια συνεχή παρακολούθηση και επιστημονική, αλλά και συναισθηματική. Είναι όπως ο πατέρας που μεγαλώνει τα παιδιά και έχει μια άλλη σχέση με τα παιδιά. Αυτή τη σχέση τη βιώνω εγώ μες στο αμπέλι, γιατί το περισσότερο, τα πρώτα τουλάχιστον 240 στρέμματα έχω φυτέψει με το χέρι μου. Με τη μάνα μου ειδικά, που με βοηθούσε ακατάπαυστα. 20 ώρες το 24ωρο. Και ήταν το θεριό. Η οποία πρόλαβε μέχρι το τέλος να δει την επιτυχία, ενώ ο πατέρας μου μισοείδε, ας πούμε, κάποια επιτυχία. Εγώ πιστεύω ότι πάντα είναι μια συγκυρία πραγμάτων. Είναι ένα σύλλογο ανθρώπων που συνετέλεσαν αυτή η ποικιλία να διασωθεί.